Η κυρία Ζωή Κορτσινίδου, 103 χρονών Καπαδόκισσα, θυμάται το χωριό της, τον Ξεριζωμό, τον Άγιο Αρσένιο και τον Άγιο Παΐσιο. Τα σπίτια τότε ήταν φτιαγμένα από άχυρο και πέτρα και στη σκεπή δεν είχαν κεραμίδι. Δίπλα στο χωριό μας υπήρχε ένα μεγάλο ρέμα και αντίκρυ ένα ψηλό βουνό, στην κορφή του οποίου βρισκόταν ένα εκκλησάκι. Ήταν αφιερωμένο στην Παναγία και δύσκολα ανεβαίναμε σε αυτό, αφού δεν υπήρχε δρόμος. Ρεύμα στο χωριό μας δεν υπήρχε και θυμάμαι τους γονείς μου με τα άλογα να αργώνουν και να σπέρνουν το χωράφι. Λίγο έξω από το χωριό υπήρχε ένας μήλος και δίπλα του ένα γεφύρι. Από αυτό έρχονταν οι Τούρκοι και όταν τους βλέπαμε φοβόμασταν πολύ επειδή μας χτυπούσαν. Από τα κατάβαθα του μυαλού της ανασύρει τις μνήμες της για το χωριό της στα Φάρασα της Καπαδοκίας, που παιδί άφησε για πάντα κατά τον ξεριζωμό των Ελλήνων της Μικράς Ασίας. Όσο κι αν τα 103 χρόνια βαραίνουν τις πλάτες της, η κυρία Ζωή θυμάται πολύ καθαρά τον τόπο που γεννήθηκε και μιλάει για αυτόν με λαχτάρα. Ίσως μέσα στο μυαλό της να γίνεται πάλι παιδούλα και να τρέχει ξανά στα καλντερίμια της πατρίδας της. Η Ζωή Κορτσινίδου γνώρισε μεγάλες στερήσεις, φτώχεια, πόνο, ορφάνεια και αλλεπάλληλους ξεριζωμούς, πολέμους και θάνατο. Ωστόσο με τις πρέσβειες του Αγίου Αρσενίου του Καπαδόκη, του Χατζηφεντή όπως έλεγε η ίδια, ο Θεός την ευλόγησε να χαρεί μια μεγάλη οικογένεια, την οποία καμάρωνε καθημερινά με το λιγοστό φως των ματιών της. Στενές σχέσεις με την οικογένεια της κυρίας Ζωής είχε ο Άγιος Αρσένιος του Καπαδόκης. Από 6 ετών είχε τον πατέρα της παπαδάκι στα εκκλησία του χωριού. Όταν η μάνα της εγκυμονούσε στο πρώτο της παιδί, ο Άγιος, στο δρόμο προς τα Ιεροσόλυμα, είχε πει στον παππού και στη γιαγιά ότι η νύφη του θα γεννήσει αγόρι, το οποίο θα βαφτίσει ο ίδιος Μωυσή, όπως και έγινε. Από τα Ιεροσόλυμα τότε ο Άγιος είχε φέρει και ένα σταυρό με τίμιο ξύλο, στον οποίο έβρισκε συνέχεια παρηγοριά η κυρία Ζωή. Η φτώχεια χτύπησε σκληρά στα Φάρασα και την οικογένεια της Ζωής. Ο πατέρας της θα γινόταν παπάς αν δεν τον προλάβει ο θάνατος σε μία μάχη έξω από την Άγκυρα. Η μάνα αναγκάστηκε τότε να πουλήσει πολλά από τα υπάρχοντα της οικογένειας για λίγο σιτάρι και να δουλεύει νυχθημέρων στον αργαλιό. Σε ένα ταξίδι της στην Άγκυρα, όπου πήγε για να πουλήσει κάποια ρούχα, η μικρή Ζωή έχασε και την αδελφούλα της. Η μάνα την είχε εμπιστευτεί σε κάποιους γείτονες, αλλά εκείνοι για να σταματήσει το κλάμα την φοβέριζαν και εκείνη αρρώστησε από τη στεναχώρια της. Γυρίζοντας από την Άγκυρα, η μητέρα πήγε τη μικρή στον Άγιο Αρσένιο, που είχε την ικανότητα από το Θεό να την θεραπεύσει, αλλά ήταν ήδη αργά. Λίγο καιρό αργότερα πέθανε και η μητέρα της Ζωής. Η μικρή και ο αδελφός τους έμεναν ορφανά, φτωχά και με το φόβο των Τούρκων, που έκαναν συχνά ληστρικές επιδρομές του χωριού. Ο Χατζηφεντής μας έλεγε: όταν βλέπουμε Τούρκους στη γέφυρα να το λέμε. Εκείνος προσευχόταν και οι Τούρκοι έφευγαν. Μία φορά 3 Τούρκοι ήρθαν στο χωριό για να κλέψουν το σπίτι του. Εκείνος ήταν μέσα. Τους άκουσε και άρχισε να προσεύχεται. Ξαφνικά έκλεισε την πόρτα και οι Τούρκοι κλωβίστηκαν με το ένα πόδι μέσα και το άλλο έξω. Ήταν θαύμα. Παρακάλεσαν τότε τον Άγιο να τους απελευθερώσει και υποσχέθηκαν να μην ξαναέρθουν στο χωριό. Εκείνος τους απελευθέρωσε, τους έδωσε χαρτζηλίκι και δεν ξαναφάνηκαν. Θα έρθει μια μέρα που θα φύγουμε από εδώ. Θα χάσει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Θα πάμε στην Ελλάδα και εκεί θα δούμε απρεπή πράγματα, είχε προφητεύσει ο Άγιος Αρσένιος του Καπαδόκη, όπως θυμόταν η κυρία Ζωή. Ως απρέπειες εννοούσε το γεγονός ότι στην Ελλάδα οι γυναίκες δεν φορούσαν τσιμπέρι. Αυτή η καταγραμμένη μέρα έφτασε και οι Τούρκοι έβγαλαν τους Έλληνες στις αυλές των σπιτιών τους, λέγοντάς τους να φύγουν γρήγορα από το χωριό. Ο Μωυσής και η Ζωή Κορτσινίδου ξεκίνησαν το χωρίς γυρισμό ταξίδι με ένα θείο τους, παίρνοντας μαζί μόνο ένα καλαθάκι με λίγα σταφύλια για το δρόμο. Πίσω έμεινε ό,τι είχαν και δεν είχαν, αλλά και τα ιερά βιβλία της εκκλησίας του χωριού, τα οποία ο Χατζηφεντής έθαψε για να μην τα βιβλώσουν οι Τούρκοι, σε ένα χωράφι έξω από το εκκλησάκι της Παναγίας. Όπως θυμάται η κυρία Ζωή, με επικεφαλή στον Άγιο Αρσένιο τον Καπαδόκη, αρχικά με άλογα και στη συνέχεια με τρένο μετά από ένα δύσκολο ταξίδι, κατάφεραν να φτάσουν στα παράλια της Μικράς Ασίας. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή της που αντίκρισε τη θάλασσα, και παραλίγο να είναι και τελευταία. Ανεβαίνοντας λοιπόν στο πλοίο, γλίστρισε και λίγο έλειψε να πέσει στο νερό, αλλά ένα αντρικό χέρι την τράβηξε και η τότε μικρή Ζωή σώθηκε. Πεινούσαμε πάρα πολύ.
Αφού το μόνο που τρώγαμε στο καράβι μέχρι να φτάσουμε στην Κέρκυρα ήταν πολύ ξερές γαλέτες. Μετά από 40 μέρες παραμονής στην Κέρκυρα, πέθανε ο Άγιος Αρσένης ο Καπαδόκης. Όπως το είχε ο ίδιος προφητέψει άλλωστε, και οι Φαρασιώτες έχασαν το στήριγμά τους. Από την Κέρκυρα, που δεν μπορούσε να θρέψει μεγάλο αριθμό προσφύγων, η πολιτεία τους πήρε γρήγορα και τους μετέφερε στο νέο κορδελιό της Θεσσαλονίκης, σε ένα στρατόπεδο. Από εκεί τους πήγαν στο πλατείο Μαθίας και τους έβαλαν σε καλύβες από λαμαρίνα. Το καλοκαίρι η λαμαρίνα έβραζε και το χειμώνα έκανε πολύ κρύο. Ήταν μια περιοχή χωρίς δέντρα και δεν υπήρχε νερό κοντά. Στο πλάτι πέθαναν πολλοί πρόσφυγες. Οι Φαρασιώτες έψαναν το ορεινό τοπίο του χωριού τους. Έτσι έφυγαν από το πλάτι και έστησαν τη ζωή τους στα ορεινά, πάνω από το παρανέστη Δράμας. Κυρία σχολεία τους ήταν η καλλιέργεια καπνού. Η Ζωή Κορτσενίδου εγκαταστάθηκε στο χωριό Αετοράχη και εκεί δημιούργησε τη δική της οικογένεια. Η ειρηνική ζωή όμως δεν κράτησε πολύ, αφού στην κατοχή οι κάτοικοι ειδοποιήθηκαν να εγκαταλείψουν τα χωριά τους, διότι σύντομα θα κατέφθαναν Βούλγαροι. Η κυρία Ζωή τότε ήταν έγκυος στο 4ο παιδί της. Άρχισα να φωνάζω σε όλους: «Ελάτε!» Έγινε επιστράτευση. Πήρα τα παιδιά και ό,τι μπορούσα να μεταφέρω και κατεβήκαμε στη χωριστή Δράμας. Μάζεψα και τα ζώα μας και τα παρέδωσα στο στρατό. Εκείνο το διάστημα έχασε και τον άντρα της. Τον σταμάτησαν κάποιοι Βούλγαροι και του είπαν να κατέβει από το άλογο του για να θάψει έναν Έλληνα που μόλις είχαν σκοτώσει. Όταν εκείνος αρνήθηκε, οι Βούλγαροι τον χτύπησαν αλίπητα. Στη συνέχεια τον έβαλαν μπρούμητα πάνω στο άλογο και αυτό τον μετέφερε στο σπίτι. Μετά από 2 μήνες πέθανε. Ούτε στη χωριστή όμως έμεινε πολλή οικογένεια. Πήγε στο Γάζο Ροσερών, όπου για 17 χρόνια η Ζωή δούλεψε ως μαγείρισα και καθαρίστρια στο τοπικό αστυνομικό τμήμα, με σκοπό να θρέψει τα παιδιά της. Από το 1967 ζούσε στη Θεσσαλονίκη μαζί με την κόρη της. Η κυρία Ζωή γνώρισε και τον Άγιο Παΐσιο από παιδί, από τα Φάρασα, και τον ξανασυνάντησε όμως πριν από περίπου 30 χρόνια, όταν εκείνος ήταν άρρωστος στο μοναστήρι της Ουρωτής Θεσσαλονίκης. Αν και λόγω της ασθένειάς του δεν δεχόταν κανέναν, εκείνη την είδε γιατί ήταν Φαρασιώτισσα. Της έπιασε το χέρι και μίλησαν για την πατρίδα. Λίγο πριν αφήσω την κυρία Ζωή να ξεκουραστεί, την είδα να γουρλώνει τα καθαρά της μάτια, να κάνει το σταυρό της και σε 2 φράσεις να συμπυκνώνει τον πόνο και τις πληγές που της άφησε η δύσκολη ζωή της. Στην προσευχή μου λέω: «Θεέ μου, εσύ κάνεις κουμάντο σε όλο τον κόσμο. Κάνε τα κράτη να έχουν μυαλό και να σταματήσουν οι πόλεμοι. Να μην μείνουν τα παιδιά ορφανά και οι γυναίκες νηστικές. Ο πόλεμος είναι καταστροφή. Χάνεις το βίο σου. Χάνεις τους ανθρώπους σου. Εμείς το ξέρουμε καλά, γιατί τα περάσαμε όλα». Η παραπάνω συνέντευξη με την κυρία Ζωή Κορτσενίδου έγινε το 2015 και τότε ήταν 103 ετών.